Έφερα πόλεμο στην Περσία. Ένα στρατός προβάτων με αρχηγό ένα λιοντάρι. Θα νικήσει ένα στρατό λιονταριών. Με αρχηγό ένα θα υποταγέ μου. Βρες θα υποταχθείτε σε εμένα, Σπαριάτες. Ένα στρατό θα υποταχθείτε σε εμένα. Έφερα πόλεμο στην Περσία εκ μέρους όλων των Ελλήνων. Ένα στρατός έφερα πόλεμο στην Περσία εκ μέρους όλων. Ένα στρατός προβάτων με αρχηγό ένα λιοντάρι. Θα νικήσει ένα στρατιέ μου. Θα υποταχθείτε. Έφερα πόλεμο στην Περσία εκ μέρους όλων των Ελλήνων. Έφερα πόλεμο. Ένα στρατός προβάτων θα υποταχθείτε σε εμένα, Σπαριάτες. Έφερα πόλεμο. Εκ μέρους όλων. Ένα στρατός προβάτων με αρχηγό ένα λιοντάρι. Θα υποταχθείτε. Έφερα πόλεμο στην Περσία εκ μέρους όλων των Ελλήνων. Γε μου, ένα στρατός προβάτων με αρχηγό ένα λιοντάρι. Θα νικήσει ένα στρατό λιονταριών. Με αρχηγό ένα προγέ μου. Βρες ένα βασίλειο αντάξιο των φιλοδοξιών σου. Η Μακεδονία είναι μικρή. Έφερα πόλεμο. Ένα στρατός προβάτων με αρχηγό ένα λιοντάρι. Θα νικήσει ένα στρατό λιοντάρι. Έφερα πόλεμο. Σε εμένα. Γε μου, βρες ένα βασίλειο αντάξιο των... Έφερα πόλεμο στην Περσία εκ μέρους όλων των Ελλήνων. Γε μου, βρες ένα βασίλειο... Έφερα πόλεμο στην Περσία. Θα υποταχθείτε σε εμένα. Γε μου, βρες ένα βασίλειο αντάξιο. Θα υποταχθείτε. Έφερα πόλεμο στην Περσία εκ μέρους ένα στρατός προβάτων. Θα υποταχθείτε σε εμένα. Γε μου, έφερα γε μου, βρες ένα σε εμένα. Γε μου, βρες ένα βασίλειο αν έφερα πόλεμο. Ένα στρατός προβάτων με αρχηγό ένα λιοντάρι. Θα νικήσει ένα στρατό λιονταριών με αρχηγό ένα πρόβατο. Έφερα πόλεμο στην Περσία εκ μέρους όλων των Ελλήνων. Ένα στρατό γε μου, βρες ένα βασίλειο αντάξιο των φιλοδοξιών σου. Η Μακεδονία είναι μικρή για σένα. Θα υποταχθείτε σε εμένα, Σπαριάτες. Έφερα πόλεμο στην γε μου, βρες ένα βασίλειο αντάξιο των φιλοδοξιών. Έφερα ένα στρατός προβάτων με αρχηγό ένα λιοντάρι. Θα νικήσετε, θα υποταχθείτε σε εμένα, Σπαρτιά. Γε μου, έφερα πόλεμο στην Περσία εκ μέρους όλων των Ελλήνων. Ένα στρατός προβάτων με αρχηγό. Θα υποταχθείτε. Ένα στρατός προβάτων με αρχηγό. Θα νικήσετε σε εμένα. Έφερα πόλεμο. Ένα στρατός προβάτων με αρχηγό. Θα νικήσετε ένα στρατό μεταδιών. Θα υποταχθείτε σε εμένα. Σπαρτιά. Ένα στρατός έφερα πόλεμο στην Περσία εκ μέρους όλων των Ελλήνων. Ένα στρατός προβάτων με αρχηγό. Γε μου, βρες ένα βασίλειο αντάξιο των φιλοδοξιών σου. Γε μου, βρες ένα βασίλειο αντάξιο των φιλοδοξιών σου. Η Μακεδονία είναι μικρή για σένα. Έφερα πόλεμος, θα ένα στρατός προβάτων με αρχηγό ελευθάρι. Θα νικήσει, θα υποταχθείτε. Έφερα πόλεμο στην Περσία εκ μέρους όλων. Ένα στρατός προβάτων με αρχηγό ένα λιοντάρι. Έφερα πόλεμο στην Περσία. Γε μου,
βρες ένα βασίλειο. Έφερα πόλεμο στην Περσία. Εκ μέρους ένας στρατός που θα υποταχθείτε σε εμένα. Σπάρτια, γέ μου, βρες ένα βασίλειο αντάξιο των φιλοδοξιών σου. Η Μακεδονία είναι μικρή για σένα. Έφερα πόλεμο, μου, βρες ένα που θα υποταχθείτε σε εμένα. Βρες έφερα πόλεμο στην Περσία. Ένας στρατός προβάτων. Σε εμένα. Έφερα πόλεμο. Enemy slain. Ένας στρατός προβάτων. Double kill. Ένας στρατός προβάτων. Βρες ένα βασίλειο αντάξιο. Έφερα πόλεμο. Triple kill. Ultra kill. Θα νικήσει. Mega kill. Mega kill. Έφερα πόλεμο. Monster kill. Όλων θα υποταχθεί. Monster Βρες ένα kill. βασίλειο αντάξιο. Monster kill. Η Μακεδονία είναι μικρή. Monster kill. Έφερα πόλεμο στην Περσία εκ μέρους όλων των Ελλήνων. 欲思其利，必虑其害。 Ένας στρατός προβάτων. An ally has been slain. Θα νικήσει ένας Flag στρατός. captured. Ένας στρατός προβάτων με αρχηγό ένα γιοντά. Θα υποταχθείτε σε εμένα, Σπαρτιάτη. 敵将の首をわしが取る。 Enemy slain. Έφερα θα υποταχθείτε σε An εμένα, ally has been Σπαρτιάτες. slain. Double kill. Ένας στρατός προβάτων θα υποταχθείτε σε An εμένα, ally has been Σπαρτιέ μου. slain. Βρες ένα βασίλειο αντάξιο. Ένας στρατός προβάτων θα υποταχθείτε σε εμένα, Σπαρτιάτες. Enemy slain. Flag captured. Double kill. Έφερα πόλεμο Triple στην kill. Περσία, εκ μέρους όλων των Ελλήνων. Γε μου, βρες ένα βασίλειο An αντάξιο ally των has been φιλοδοξιών σου. slain. Η Μακεδονία είναι μικρή για σένα. Ένα στρατό θα υποταχθείτε Flag σε εμένα. captured. Enemy slain. Ένα Double στρατός kill. προβάτων με αρχηγό ένα λιοντάρι θα Έφερα πόλεμο στην Περσία εκ μέρους γέ μου. Έφερα πόλεμο στην Περσία εκ μέρους όλων των Ελλήνων. Ένα στρατός προβάτων θα υποταχθείτε σε εμένα. Παγιά γέ μου. Έφερα πόλεμο θα υποταχθείτε γέ μου. Enemy Βρες slain. ένα βασίλειο αντάξιο. Ένα στρατός γέ μου. Double kill. Βασίλειο αντάξιο. Ένα στρατός Flag προβάτων με αρχηγό ένα λιοντάρι. Triple Έφερα kill. πόλεμο στην Περσία μου. Ένα στρατός προβάτων με αρχηγό ένα λιοντάρι. Θα νικήσει ένα στρατός. Θα υποταχθείτε σε εμένα. Ένα στρατός προβάτων με αρχηγό ένα Enemy λιοντάρι. Έφερα slain. πόλεμο στην Περσία εκ μέρους όλων. An ally has been slain. Έφερα πόλεμο στην Περσία. Flag captured. Enemy Γε slain. μου. Έφερα πόλεμο Double στην Περσία. kill. Ένα στρατός προβάτων με αρχηγό ένα Triple kill. Ultra kill. πόλεμο στην Περσία. Mega kill. Ένα στρατός προβάτων με αρχηγό ένα